Αυτά είναι όλα πρωτοκίνητα, δεν έτεινε τα γεωργία. Κάτσε να περάσουμε μετά τα ατομικά παδίων. Στο παίρνει εδώ πέρα. Τον κόλλο του. Το έχω από κάτω. Μη φύγει κανένας. Εσείς είναι 4x4 δεν κουνούνται. Μία φορά. Όχι, 3 φορές θα το δω. Καλά, εμείς τη μία φορά. Δεν το σύντομα. Μια μέρα και κάτι, ξέρει. Είμαστε σε ένα λεπτό. Ατενή μαλάκα μου λέει. Τρίτη το τραπέ αριστερά, βολική βάση. Το γαράκι έξω, γεράκι έξω. Νορβηγία, συγγνώμη, έχει φύγει. Λέκα αυτό που πέρασε τώρα, πάτησε από αντιλήφθη. Έλα, άκου, άλλο. Ναι, τώρα σου λέω, τώρα ξεκινάει κανένα. Κάθε λεπτό. Κάτι γίνεται. Κάτι γίνεται. Για να δω. Προς το πουλά είναι άστοιχο, πολύ πολύ. Για να δω. Καλώς. Κάποιος όντως πιο καλά πάμε. Καλά, πρώτος κατέβηκε όταν ανέβαινε από καλό, ήταν τραγικός. Είχε υδρώσει τα πάνω. Είχε υδρώσει. Ποιος κατέβηκε πρώτος? Ο Αγιτάκης. Αυτός. Και να μην σκοτωθεί θα σε πληρώνει όμως. Μόνο για την ψυχική οδύνη που πέρασε στα νέα κοντά. Γιώργο! Εκεί Γιώργο, απλά βγάλε. Άντε ρε! Στάρνε ρε, το παλιό. Οι μπακατέλες, ακόμα αστικουργίες. Τι θέλει. Να τον βγάλεις, ξέρεις, ακριβώς το κέντρο. Βέβαια, όσο κάτι έχει καλή ανάλυση. Όταν το βάλεις σε φώτασο και το κόψεις, το κροπάρεις, θα βγει ωραία. Ναι, αλλά θα χάσει. Χειροκροτάμε στα μικρά παδία τα. Καλά. Δεν αριστώσει. Ναι, καλά. Και εδώ σχέζονται αυτά. Κοίτα, σου βγάλαμε πολύ ωραία. Ωραία, μπράβο. Σβήνεται, μία κράτα. Γιάρης και... Τίποτα, αυτός είναι. Πιο γρήγορα κατεβαίναμε με την κατεβαίνουμε χθες. Το σεντέ... Από κάτω θα πάει. Ταπ. Μήπως είναι το σεντέ αυτό? Δεν το είδα από πάνω. Όχι. Άλλο Στάρλετ είναι. Πήγε πιο σιγά. Γαμώτο, τα σπάσει τα βγάρε μαλάκα. Πλάκα μας κάνει. Παιδιά είναι 14, είναι... Τσάμπα οι φορμίτσες. Είναι 7 και 8, 14, 14. Δεν κοιμήθηκαν καλά. Γιατί έργο είναι. Άντα μωρέ μου. Όλοι πάμε πιο γρήγορα. Αυτό λέμε. Προς το παρόν όλοι πάμε πιο γρήγορα. Πιο αναγκές για να βάλετε τα πέμπτη τι έβαλε. Γιατί τελικά έβαλε και πρώτη.
Τετάρτη, γιατί Δευτέρα έβαλε Τετάρτη. Αυτός γίνεις άντρας. Μπράβο παιδιά, ωραίο πόστο, Δεν μας Έλα, κάνει άμα- καθόλου σκόνη. Αλλά ποιος είπε ότι δεν θα μας πιάσει σκόνη, αλλά άμα δεν πας λίγο άσπρος, τι θα πεις ότι είδες. Μπα, κοίταξε, όπως και να γυρίσω εγώ βγούμενα. Πήγαινε εσύ από εκεί, ρε. Έτσι, θα βοηθήσω από μέσα γιατί δεν σε βλέπω. Αυτό είναι το Σοκούνα Στάρλετς.